Καλημέρα. Πρόκειται για ένα έργο το οποίο είναι ο οδοβατισμός της περιμετρικής οδού της Χιάτιστας, από την Πάρα έως την είσοδο της πόλης της Χιάτιστας. Ο κύριος Γκερεχτές, σε άμεση συνεργασία η οποία είχαμε, συζητήθηκε μεταξύ μας το θέμα αυτό. Εννοείται ότι συμφωνήθηκε αμέσως. Θεωρώ ότι στο πλαίσιο συνεργασίας που έχουμε με τους δημότες και με τους ανθρώπους της αυτοδιοίκησης, η οδική ασφάλεια είναι κάτι το οποίο μεριμνούμε καθημερινά για όλους τους πολίτες της ΠΕ Κοζάνης. Άρα, ο οδοφωτισμός είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ στην οδική ασφάλεια και στην ασφαλέστερη μεταφορά και προσέγγιση της πόλης της Χιάτιστας από τους επισκέπτες και από τους κατοίκους της. Ο Περιφερειάρχης, οι εντολές του είναι ρητές, ότι η οδική ασφάλεια μπαίνει πρώτη στην ατζέντα αυτή την περίοδο. Θεωρώ ότι υπερβαίνουμε αυτόν σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Οι τεχνικές υπηρεσίες της ΠΕ Κοζάνης είναι σε άμεση συνεργασία με όλους τους φορείς οι οποίοι εμπλέκονται σε αυτό το θέμα. Από εκεί και πέρα περιμένουμε νέες προτάσεις. Σχεδιάζουμε και εμείς το δικό μας σχεδιασμό για την ΠΕ Κοζάνης, ούτως ώστε να φέρουμε καλύτερα αποτελέσματα για τους πολίτες.